έχω στα χέρια μου ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Άμα θέλεις να κάνεις το air condition σου smart και να μεταφέρεις όλη του τη λειτουργία μέσα στο κινητό σου με μια οικονομικότατη και πάρα πολύ καλή συσκευή, η λύση είναι αυτή εδώ. AirConnect, και μεταφέρεις μέσα σε μια εφαρμογή στο κινητό σου το air condition, τη λειτουργία του, και μπορείς να κάνεις και ό,τι ρυθμίσεις θες. Μπορείς να ρυθμίσεις ελάχιστες, μέγιστες θερμοκρασίες, χρονοδιακόπτες, χρονοδιαγράμματα, ό,τι θες μπορείς να κάνεις. Ακόμη και μια βίλα, αν έχεις, ή ένα διαμέρισμα και θες να ρυθμίσεις τα air condition σου, εδώ είναι η λύση. Γιατί ρυθμίζεις ελάχιστο μέγιστο, και άμα δεις ότι δεν είναι και κανένας μέσα, τα κλείνεις κιόλας και εξοικονομείς λεφτά. Το σημαντικότερο. Τσεκαρέτο στο bestmarket.gr και θα με θυμηθείς, είναι πάρα πολύ καλό.